Η μοναχή Θαβωρία κατάγεται από την Κρήτη, αλλά πολύ νωρίς αφιερώθηκε στο Θεό και πήγε στο Όρος Θαβόρ, όπου εκεί ζει όλα τα χρόνια της μοναστικής της διαδρομής. Είχε την ευλογία και το χάρισμα να αγιογραφεί, και έτσι όλα τα χρόνια το διακόνημά της στο μοναστήρι ήταν να αγιογραφεί εικόνες για τα μοναστήρια των Ιεροσολύμων, του Πατριαρχείου, αλλά και άλλων μονών στην Ελλάδα και την Κύπρο. Το 2012 όμως είχε ένα πρόβλημα με τα μάτια της, εξαιτίας του οποίου έχασε το φως της. Όμως εκείνη δεν άφησε τις εικόνες της και ώσπου να τυφλωθεί τελείως συνέχισε να αγιογραφεί. Μάλιστα εκείνη την περίοδο, μέχρι την απόλυτη τύφλωσή της, αγιογραφούσε την εικόνα της Παναγίας Παραμυθίας, την οποία όμως δεν είχε τελειώσει όταν το μεγάλο πρόβλημα με τα μάτια της είχε επιδεινωθεί. Κάτι μέσα της όμως την οδήγησε να δώσει την εικόνα και όχι να την κρατήσει κοντά της. Ζήτησε να την πάρουν στη Ναζαρέτ. Όταν η εικόνα έμεινε εκεί, επιτέλεσε πολλά θαύματα ακόμη και σε μουσουλμάνους. Γεγονός που έκανε την εικόνα εξακουστή και πλήθος κόσμου άρχισε να πηγαίνει για να την προσκυνήσει. Η γερόντισσα όμως έλαβε την πληροφορία μέσα της να τη στείλει στην Ελλάδα για ευλογία. Πράγματι, η εικόνα έφτασε στη Θεσσαλονίκη τον Αύγουστο του 2012 και πήγαινε από σπίτι σε σπίτι, όπου σκορπούσε την παρηγοριά και θεράπευε τους ανθρώπους που είχαν ανάγκη. Το γεγονός το πληροφορήθηκε και η καθηγουμένη του Ιερού Ησυχαστηρίου Αγίου Γεωργίου και Παναγίας Παραμυθίας Ανίδρου, γερόντισσα Ιωάννα. Ζήτησε από την κυρία που είχε μεταφέρει την εικόνα στην Ελλάδα, με την ευλογία της μοναχής, να τη φέρει και στο μοναστήρι την εικόνα για ευλογία. Η κυρία αυτή ανταποκρίθηκε στην παράκληση της γερόντισσας και έφερε την εικόνα στο μοναστήρι για λίγες μέρες στο πανηγύρι της Μονής στις 21 Ιανουαρίου του 2013. Την ημέρα που ήταν προγραμματισμένο να επιστρέψει η εικόνα στη Θεσσαλονίκη και την ώρα που κατεβάζαν οι μοναχές την εικόνα από τα κελιά στην εκκλησία, συνέβη το εξής θαυμαστό γεγονός. Χιλιάδες αμέτρητα πουλιά συγκεντρώθηκαν και πετούσαν χαρούμενα ακριβώς πάνω από τη Μονή. Κατά διαστήματα, χωρίζονταν σε κοπάδια και κατέβαιναν στις ρεματιές, στα χωράφια και στους ελαιώνες της περιοχής. Και μετά από λίγο όλα μαζί πάλι συγκεντρώνονταν πάνω από το μοναστήρι και συνέχισαν το χαρούμενο πέταγμά τους, σαν ένα αόρατο χέρι να κατήφθηνε. Ήταν κάτι το καταπληκτικό και ανερμήνευτο, μιας που βρισκόταν στην καρδιά του χειμώνα και δεν μπορούσε να γίνει λόγος για αποδημητικά πουλιά. Όταν μάλιστα η εικόνα έφτασε μπροστά στην εκκλησία, όλα εκείνα τα πουλιά έπεσαν στο έδαφος μέσα στους κήπους και στα παρτέρια της Μονής για να προσκυνήσουν τη μητέρα του Κυρίου. Το φαινόμενο που δεν είχε προηγούμενο του, ούτε επαναλήφθηκε κατόπιν, ήταν ένα σημάδι για την ευλογία που θα ακολουθούσε. Όταν το απόγευμα ήρθε η κυρία να παραλάβει την εικόνα και πληροφορήθηκε το θαύμα με τα πουλιά, ήχησαν στα αυτιά της τα λόγια της γερόντισσας Θαβωρίας. Πάρτε την εικόνα στην Ελλάδα και η Παναγία θα σας δείξει που θέλει να μείνει. Δεν χωρούσε τότε αμφιβολία. Το μοναστήρι αυτό ήταν το σπίτι της και εκεί ήθελε η Παναγία να μείνει. Έτσι και έμεινε. Από τότε η Ιερά Μονή πλουτίζεται και με δεύτερο θαυματουργό αντίγραφο της Παναγίας Παραμυθίας, προς μεγάλη χαρά της γερόντισσας Θαβωρίας. Τη μοναχή τη συναντήσαμε στο Όρος Θαβόρ και εκεί μας διηγήθηκε από πρώτο χέρι την ιστορία που έγινε παντού γνωστή. Μάλιστα η μοναχή Θαβωρία, μετά την παραμονή της εικόνας στο μοναστήρι στη Θεσσαλονίκη, είδε το φως της και μετά από αυτό τραγούδισε ένα τραγούδι το οποίο εμπνεύστηκε η ίδια και έγινε γνωστό μέχρι και στην Κίνα. Η μοναχή Θαβωρία σήμερα, έχοντας πια το φως της, συνεχίζει να αγιογραφεί και να ευχαριστεί την Παναγία που τη χρησιμοποίησε για να κάνει τόσα θαύματα. Στο Όρος Θαβόρ σήμερα, στο Όρος της Μεταμόρφωσης του Κυρίου, όπου μονάζει η ίδια, πλήθος κόσμου την επισκέπτεται για να ακούσει το τραγούδι της αλλά και την ιστορία της.